Και παιδιά, λοιπόν, είμαι εδώ ξανά με την κολλητή μου. Γεια σας. Το πόσο δεν μας νοιάζει όμως. Και λοιπόν θα σας δείξουμε αυτά που είχαμε πάρει, θα τα δοκιμάσουμε μαζί στο βίντεο. Οπότε πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, για αρχή θα δοκιμάσουμε αυτά εδώ πέρα τα Sour Patch Kids Tropical. Συγγνώμη, τι είπε? Sour Patch Kids Tropical. Μουσα και αγγλόφωνη μου, ωραία, για να δούμε. Τα οποία είμαστε πάρα πολύ excited, γι' αυτό θα τα δοκιμάσουμε πρώτα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Έλα, το σκέφτηκες εσύ. Ναι. Right, so let's get started. Μόνο εμένα με φόβησε λίγο αυτό το let's get started. Παιδιά, είμαστε λίγο... Disappointed. Τι είπε αυτή? Παιδιά, είμαστε λίγο... Disappointed. Μάλιστα, για να δούμε. Κοιτάξτε λίγο τα χρώματα. Περίμενα ότι θα ήταν μπλε και τέτοια. Αλλά ποιος ξέρει, μπορεί να είναι ωραία η γεύση τους. Συγγνώμη. Το κόκκινο ζελεδάκι στο εξώφυλλο, τι σου λέει ότι θα είναι? Oh. Συγγνώμη λίγο, είμαι στην εφαρμογή TikTok ή σε καμία πορεία? Oh my god, δεν το πιστεύω, παιδιά. Είναι τα καλύτερα Sour Patch στο κόσμο. Έτσι κολλητούλα, δεν είναι έτσι? Ναι. Wow, oh my god. Τι βλέπω ρε μα. Θα δοκιμάσουμε αυτό εδώ πέρα τα Batman Oreos. Δεν το πιστεύω, παιδιά. Είναι limited edition. Wow. Oh my god. Τι είναι, Ελίτη? Είναι limited edition. Α, πες το έτσι βρε. Τι ώρα, παιδιά, να δοκιμάσουμε αυτά εδώ πέρα τα Batman λαχτάριστα Oreos. Ooh. The flavor melted on my tongue. Πλάκα, καλύτερα αγγλικά από μένα μιλάει. Έπειτα πήραμε αυτές εδώ πέρα τις δύο κόλλα με την κολλητούλα μου. Από πότε τα 5χρονα πίνουν κοκακόλα? Και τις έχουμε δοκιμάσει και είναι τέλειες. Έτσι, Papa Cruz. Yeah. Λοιπόν, κάπου εδώ πάω και πλένω τα μάτια που με σαπούνι. Πραγματικά είναι πιο cringe και από τα βίντεο που έκανα παλιά με Q&A. Πήραμε αυτό εδώ πέρα το Chupa Chups Bubble Fantastic Rolls, τα οποία είναι τα eggs του εγώ καιρού και είναι τσίχλες. Είναι τέλεια, wow. Right. Yeah. Άμα είναι τσούπα τσάμπα, εντάξει, εγώ είμαι μέσα. Τώρα να τα δοκιμάσουμε. Wow, μυρίζει τέλεια και είναι τέλεια. Σε σένα πώς είναι, κολλητούλα? Fantastic. Right, they are mega fantastic. Εγώ να κάνω ένα μικρό εξποζάκι. Δεν έχει φάει καν την καραμέλα. Οκ. Όπως είχα πει στο προηγούμενο βίντεο, είμαι τόσο περήφανη, χαρούμενη και τα λατρεύω τόσο πολύ. Και είμαι τόσο περήφανη που τα έχω στα χέρια μου. Τα λατρεύω. Είναι τέλεια. Υπάρχουν 36 huge flavors και είναι καταπληκτικές. Let's try it now. Πάμε να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, εγώ θα δοκιμάσω το mauve και η κολλητή μου έχει δοκιμάσει το κόκκινο. Πάμε να δούμε πώς θα είναι. Amazing! Δεν θα σχολιάσω καν το γεγονός ότι νιώθει υπερήφανη που κρατάει κάτι jelly beans. Λοιπόν, έχουμε πάρει αυτό εδώ πέρα τα Cheetos, αλλά προσέξαμε ότι είναι cheese and ham toast. Disappointed. Τέλος πάντων, πάμε να το δοκιμάσουμε, γιατί ποιος ξέρει, μπορεί να είναι ωραία. Είναι χάλια. Καλά, είπαμε, δεν είναι και για ξέρασμα. Οι άλλοι να πούμε πήγαινε να ξεράσει. Επίσης, άμα είναι χάλια. Οκ, χάλια. Τέλος, λοιπόν, είναι αυτές εδώ πέρα οι Trinity Senses Sugar Free Watermelon τσίχλες. Θες να μας πεις δηλαδή ότι δεν έχει ούτε λίγο ζάχαρη? Είναι sugar free. Oh my god, watermelon sugar free. Οπότε, πάμε να τις δοκιμάσουμε. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Obviously, το έχουμε ξαναδοκιμάσει, αλλά δεν πειράζει. Wow! Τέλεια! Θα το βίντεο λοιπόν, γεια σας! Παιδιά, μην ανησυχείτε, τελείωσε το μαρτύριο. Ελπίζω να μην σας έχω χάσει από τα μισά το βίντεο και να έχετε πεθάνει από την κριντζιά. Ελπίζω να ζείτε. Αυτά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.